Όλα για μάχη, η μονομάχη, Metabots! Οι νικητές, οι μαχητές, Metabots! Νικητές! Όλα για μάχη, η μονομάχη. Μπράβο! Αυτό ήταν! Ήταν απλό. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Είναι υπέροχο! Μπορείτε να εκτιμήσετε ένα από τα πιο σπάνια μετάλλια που υπάρχουν πάνω στη γη? Μάλλον όχι. Ποιος είσαι? Είμαι ο λιποτάκτης Φάντομ, ο γνωστός κλέφτης. Ευχαριστώ για το μετάλλιο, βλάκες. Αυτό το πράγμα είναι τόσο καυτό που τσούζει. Πιάστε τον! Γύρνα πίσω! Το πιο σπάνιο μετάλλιο είναι δικό μου. Αυτοί οι βλάκες το έχασαν μέσα από τα χέρια τους. Όχι, όχι. Γιατί... Όλοι στην αυλή, μονομαχία! Η Σαμάνθα εναντίον του Προέδρου! Ίκη, Ίκη! Τι φωνάζεις? Δεν είναι εδώ! Όχι, πού έχει πάει? Σύμφωνοι! Αν νικήσω, εγώ και η παρέα μου θα χρησιμοποιούμε τα γραφεία σας για όσο θέλουμε! Peppercut, ειδικότητα, χτυπήματα ηλεκτροσόκ! Εντάξει, σύμφωνοι. Όμως αν νικήσω εγώ, θα υπακούτε στον κανονισμό και δεν θα ενοχλείτε τους άλλους μαθητές. Dr. Bok Choy, ειδικότητα, πανίσχυρες μπουνιές. Κύριε Πρόεδρε! Πάψε, σπάει! Όχι, εσύ πάψε! Η δικιά μας θα σας κάνει σκόνη. Ξέρουμε ποιος είναι ο νικητής. Η δικιά μας είναι ο νικητής. Συγγνώμη, σχολική ρεπόρτερ! Έρικα! Άργησες! Ίκη, πότε ήρθες εδώ? Νωρίς όπως πάντα. Σας καλωσορίζω στη μονομαχία. Είναι πολύ κρίσιμη. Γι' αυτό η Ομοσπονδία Metabot με έστειλε εδώ να κάνω το διαιτητή. Ο κανόνας είναι απλός. Το πρώτο Metabot που θα χρηστεύσει το άλλο κερδίζει. Ο χαμένος πρέπει να δώσει στον νικητή ένα εξάρτημα. Λοιπόν, έτοιμοι, θέσεις! Έτοιμοι για μάχη! Αντίπαλοι έτοιμοι! Metabots, αρχίστε! Ο Peppercut δεν κινείται γρήγορα. Παράξενο. Προσοχή, ζημιά στο αριστερό χέρι. Ο Dr. Bok Choy έχει πολλές γνώσεις. Δεν είναι όμως γρήγορος, δεν έχει άλλες ικανότητες. Μπορείς να μου πεις πώς κατάφερε να χτυπήσει το χέρι του Peppercut? Ετοιμάσου να ταπεινωθείς, Dr. Bok Choy! Εμπρός, Peppercut!
Ο Δόκτωρ Μποκτσόι υποχωρεί. Η Σαμάνθα νίκησε. Καλά, χρησιμοποιήστε τα γραφεία μας. Όμως να υπακούτε στον κανονισμό του σχολείου. Ναι, η δικιά μας έσκησε. Τους έκανε ρεζίλι. Ναι, η δικιά μας, η δικιά μας. Σταμάτα να φωνάζεις, Σπάικ! Την παραδέχομαι τη Σαμάνθα, ήταν σπουδαία μάχη! Ναι, καλά. Πώς? Ο Πέπερ Κάτ ήταν τόσο γρήγορος επειδή του είχαν βγάλει κάποια εξαρτήματα και ήταν πιο ελαφρύς. Με ένα σωστό χτύπημα θα είχε χάσει. Αλήθεια? Φυσικά! Εννοώ πως καλά έκανε η Σαμάνθα και αφαίρεσε μερικά εξαρτήματα. Όμως ήταν πολύ επικίνδυνο. Εγώ με ένα χτύπημα θα τον είχα κατατροπώσει. Σοβαρά? Λοιπόν, αφού είσαι τόσο καλός μαθητής, γιατί δεν σηκώνεσαι επάνω? Έλα, Ίκη, σε περιμένω. Σήκω πάνω. Γεια στάσου, ο Ίκη δεν έχει δικό του Μένταποτ, ούτε ένα. Α, βέβαια. Γι' αυτό δεν μπορεί να χάσει ο Ίκη. Επειδή δεν έχει Μένταμποτ. Ίκη, να σου πω. Σε θέλω στο τσίρκο. Μη γελάς. Κάποτε θα έχω δικό μου Μένταμποτ. Α, ναι. Πότε δηλαδή? Όπως είπα, κάποτε. Κάποτε. Σπάικ, σημείωσε το στο ημερολόγιό μου. Κάποτε, πότε είναι αυτό? Μετά από το ποτέ. Πάμε να φύγουμε, είναι ψώνιο. ο ανόητος. Δεν σε καταλαβαίνω. Να κάνεις ό,τι έκανα κι εγώ. Να ζητήσεις από τους γονείς σου ένα Μένταμποτ. Μου λένε να φυλάω το χαρτζηλίκι μου. Όμως μέχρι να μαζέψω τόσα λεφτά θα είμαι πολύ μεγάλος. Ένα λεπτό, Έρικα. Θέλω να δω τα Μένταμποτ. Ίκη, το αποφάσισες? Τι βλέπω, γνωρίζεστε? Κάθε μέρα βλέπω τη βιτρίνα. Κοίτα αυτό, μόλις παραλάβαμε. Κοίτα αυτό εκεί. Θες ταχύτητα, ενέργεια, τα έχει και τα δύο. Κοίτα και το BMT, απίστευτη δύναμη. Αν θες να πετάει υπάρχει το PLN. Είναι ακριβά όμως, του αξίζουν. Όποιο θες το παίρνεις και θα σου το δώσω. Το θέμα δεν είναι ποιο θέλω. Εντάξει, πόσα λεφτά έχεις? Περίπου... Δεν γίνεται, Ίκη. Όμως για ένα λεπτό. Για να δω. Αυτό είναι. Αυτό είναι στα μέτρα σου. Και σαν δώρο θα σου δώσω και ένα ζωάκι, αρκεί να βρεις το μετάλλιο. Είναι ένα παλιό KBT. Αυτό είναι πολύ παλιό. Λες να δουλεύει κανονικά? Δεν το πιστεύω, παντός κανείς άλλος δεν έχει. Βγήκαν ελαττωματικά. Δεν το πιστεύω, μα καλά, θέλει να στο πουλήσει. Αγοράζω το κουτί αν μου δώσεις δωρεάν το Μένταμποτ. Φτάνει, φύγετε από εδώ. Ποιος ανόητος θα αγόραζε αυτό το Μένταμποτ? Εγώ δεν κάνω παρέα με βλάκες, γι' αυτό μην το σκέφτεσαι. Τι σημαίνει αυτό? Έρικα. Καλημέρα, Ίκη. Ευχαριστώ που προσέχεις την Έρικα. Ναι, καλά, Μπρας. Εγώ είμαι αυτή που τον προσέχω. Τι βλέπω, Έρικα? Το Μένταμποτ σου είναι πιο ευγενικό από σένα. Έχεις και παράπονο? Έρικα, θα αργήσεις το μάθημα πιάνου. Σωστά. Συνέχισε να μαζεύεις δεκάρες, Ίκη. Κάποια μέρα μπορεί να καταφέρεις να πάρεις ένα Μένταμποτ. Μην το ξεχνάς. Ναι, κάποτε. Το Μένταμποτ είναι πολύ ακριβό. Πώς θα μπορέσω να βρω τόσα λεφτά? Ένα νόμισμα. Ωραία. Είναι μετάλλιο. Μετάλλιο. Είναι μετάλλιο. Είναι πολύ σπάνιο. Είναι τρομερό. Κάποιο Μένταμποτ πρέπει να το πέταξε στο ποτάμι και τώρα είναι δικό μου. Μαμά, μπορώ να πάρω Μένταμποτ? Φυσικά μπορείς, αρκεί να μαζέψεις τα λεφτά. Είναι άδικο. Είμαι το μοναδικό παιδί χωρίς Μένταμποτ. Κάνε οικονομία και κάποτε θα το πάρεις. Έλα, δώσ' το μου. Είναι γνωστό ότι οι συμμορίες Μένταμποτ πιέζουν τα παιδιά να μονομαχήσουν μαζί τους. Τα νικούν και τους παίρνουν στο τέλος όλα τα εξαρτήματα. Βλέπεις, Ίκη, αν είχες Μένταμποτ θα είχες μπελάδες με αυτά τα καθάρματα. Ναι, εγώ θα μπορούσα να τους νικήσω όλους αυτούς. Αυτό το εξάρτημα είναι φανταστικό. Η Σαμάρθα θα πάθει πλάκα, σίγουρα.
Γεια σου μικρέ, ωραίο Μένταμποτ έχεις. Θέλεις να παλέψεις μαζί μας? Ναι, αλλά θα είναι μονομαχία μέχρι τέλος. Σου την έπεσε μια συμμορία! Ναι, ήταν τρομερό. Αυτοί οι χευμεταλλάδες υποσχέθηκαν δίκαιο αγώνα, όμως μου επιτέθηκαν και οι τρεις ταυτόχρονα. Έχασα τα Σταμάτα πάντα. την κλάψα, εντάξει, θα τους περιποιηθούμε. Ωραία ιστορία. Έρικα, τι συμβαίνει? Θα σου εξηγήσω. 1 λεπτό, μαζεύω ειδήσεις για τη σχολική εφημερίδα. Ωραία, πάμε. Εγώ δεν έρχομαι. Θα έρθεις εκεί, ξέρεις πολλά. Ώστε εδώ ήταν οι χβημεταλλάδες. Σπάικ! Ναι, σε αυτό το σημείο. Με προκάλεσαν και μου την έφεραν. Παιδιά, κοιτάξτε, είναι το χθεσινό βουτυρόπεδο. Α, ναι, αυτή είναι που μου πήραν το ολοκένουργιο μου εξάρτημα. Έχετε μεγάλο θράσος να τα βάζετε με τη συμμορία μου. Και εσύ έχεις μεγάλο στόμα. Άσε τις κουβέντες και έλα σε μονομαχία. Δεν το πιστεύω. Η Σαμάνθα δεν φοβάται τίποτα. Βλέπω το πρωτοσέλιδο. Η Σαμάνθα κατατροπώνει συμμορία. Ποιοι είναι αυτοί οι χαμένοι? Μην ανησυχείς, θα τους διώξω. Είμαι με όποιους θέλω. Λοιπόν, Να σου πω μικρή, δεν θέλω φωτογράφιες, δεν έχουμε φωτογένεια εμείς. Έρικα! Blackram, ειδικότητα, επίθεση με βόμβες. Phoenix, ειδικότητα, επίθεση με φωτιά. Πρόσεξε, Μπρας! Κοριτσάκι, έχεις πολύ ωραίο Μένταμποτ. Κρίμα που τώρα θα το χάσεις. Κάτω τα βρωμόχερά σας. Έλα μικρέ, χόρευε λοιπόν. Άδικα, ενοχλείστε. Είναι ένας ηλίθιος που δεν έχει Μένταμποτ. Είπες, δεν έχει Μένταμποτ. Ο ανόητος. Εγώ δεν ασχολούμαι με κάποιον που δεν έχει δικό του Μένταμποτ. Τι θα κάνω τώρα? Η Έρικα με χρειάζεται. Πρέπει να κάνω κάτι. Μικρέ, μην το σκάς. Πρέπει να βρω βοήθεια. Τι να κάνω? Δεν τα καταφέρνω μόνος. Κάνεις λάθος αγόρι μου. Βρες τον εαυτό σου. Να καταλάβεις τι ικανότητες έχεις. Γιατί έχεις. Ψάξ' το. Δες την αξία σου. Αξιοποίησέ την. Δεν είναι δύσκολο. Πρέπει να ψάξεις μέσα σου. Στην ψυχή σου. Πώς? Στην ψυχή μου? Ακριβώς. Και αφού ψάξεις βαθιά στην ψυχή σου, μετά ψάξε βαθιά στις τσέπες σου. Πάρε τα λίγα χρήματα που έχεις και για μια φορά κάνε το σωστό. Πάρε μια κοτούλα. Πού πήγε? Ο πλανόδιος είχε δίκιο. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Θέλω το Μένταμποτ! Αυτό το παιδί έρχεται χρόνια εδώ. Πάντα έλεγε πως κάποτε θα γινόταν μαχητής. Φαίνεται πως ήρθε η μέρα του. Να το! Ναι! Λοιπόν, τα Μένταμποτ έχουν 3 βασικά στοιχεία. Αυτός είναι ο κορμός, κάτι σαν σκελετός του Μένταμποτ. Μετά είναι τα εξαρτήματα, χέρια, πόδια, κεφάλι. Από αυτά εξαρτάται η δύναμή του. Μα το πιο σημαντικό στοιχείο είναι το μετάλλιο. Όταν προσαρτηθεί γίνεται το μυαλό και η ψυχή του. Ψυχή? Στάσου. Μην ξεχάσεις το MetaWatch. Είναι βασικό. Α? Βάλε μέσα το μετάλλιο και έτσι θα μπορείς να κινήσεις το Μένταμποτ. Με αυτό ακόμα θα του δίνεις και εντολές με το όνομά του. Θα τον φωνάζω Μέταμπι. Σου είπα ότι χρειάζεσαι. Θα σου προσέχω το Μέταμπι. Τώρα πήγαινε. Εντάξει. Πώς? Τι? Πού το βρήκες το μετάλλιο? Άντε, ας αρχίσουμε. Έρικα,
Μην ανησυχείς, Μπρας. Δεν σε βάζω να μονομαχήσεις με τα φρικιά. Έλα, μπορείς να νικήσεις. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα γίνει. Εξάλλου, κάποιος πρέπει να χάσει. Αρκετά. Αφήστε την αλλιώς. Αλλιώς τι, Καλό τον Μέταμπι. Μέταμποτ, είπες πως δεν έχει Μέταμποτ. Τώρα θα το δείτε. Μέταπη, ειδικότητα υπήραυλη. Πού το βρήκες αυτό το Μέταμποτ, σε παλιατζίδικο? Οι μονομαχίες δεν απαιτούν μόνο ολοκαίνουργια Μέταμποτ, απαιτούν θάρρος και καθαρό μυαλό. Το συνδυασμό ψυχής του μαχητή και του Μέταμποτ. Η πρόκληση έγινε δεκτή. Ας αρχίσουμε! Αυτή η μονομαχία θα είναι μονομαχία μέχρι τέλους. Γι' αυτό εγώ ο κύριος διαιτητής θα διαιτητεύσω για να μην χτυπήσετε. Μαχητές, είσαστε έτοιμοι? Μέταμποτς, αρχίστε! Πάμε Μέταμπι! Μα τι? Άντε Μέταμπι, πάμε! Νομίζεις πως θα αποβιχθούν το σαρδελοκούτι σου? Πλάτρα, θα το κάνει σκόνη. Και τώρα ο Φίνιξ θα σε ζεστάνει λιγάκι. Αρκετά, τελειώνεται. Θα του ρίξω ρουκέτες, αυτές που πήραμε από το νεαρό. Όχι, γιατί δεν σηκώνεται? Ακολούθησα ακριβώς τις οδηγίες. Έδωσα όλα μου τα λεφτά και αυτό δεν κουνιέται. Δεν μπορώ να χάσω χωρίς να παλέψω. Άντε, σήκω! Κουνήσου παλιοντενεκέ! Τι? Απίστευτο. Ο Ντενεκές τρέξε να στραπεί. Παιδιά, καλύψτε με. Επίθεση Μέταμπι! Υποχωρούμε. Νικητής ο Μέταμπι! Τους νίκησα! Εγώ το ήξερα. Και γιατί τότε στοιχημάτισες υπέρ των άλλων, Τόση ενέργεια. Ίσως είναι από το μετάλλιο. Έρικα, άκου το πρωτοσέλιδο. Ο Ίκη κατατροπώνει συμμορία στην πρώτη του κιόλας μονομαχία. Τι λες, εσύ έφυγες. Τι? Εξαιτίας σου δεν πήρα φωτογραφίες. Είσαι ένας φοβιτσιάρης. Προσπαθούσα να σε σώσω από τους ρόκερς. Σταμάτα, δεν με έσωσες εσύ αλλά ο Μέταμπι. Αυτός τα έκανε όλα. Αλήθεια? Εγώ τον κατήφθηνα. Όλα πήγαν ρολόι. Σοβαρά, με αποκάλεσες Ντενεκέ. Ποιος είναι τώρα ο Ντενεκές, κύριε? Μα εγώ είμαι ο μαχητής σου. Εγώ δεν παίρνω διαταγές. Ίσως όμως να είναι ελαττωματικό. Γύρνα πίσω. Δεν θα μου ξεφύγεις. Με λένε Μέταμπι. Οι σημερινοί νικητές είναι ο Μέταμπι και ο Πέπερκατ. Η μάχη συνεχίζεται.